Καλησπέρα παιδιά, The Pro Player Greek YouTube εδώ και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars, αλλά θα προσπαθήσουμε να πάμε τον El Primo Tier 21. Εν τω μεταξύ, γιατί μπήκε ο Legend? Δεν είπαμε να βγει ένα rocket, τέλος. Πρέπει να ξεκινήσουμε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πάτησε το like, share κουδουνάκι στους φίλους σας, το δουν περισσότεροι, να κάνουν και αυτή η εγγραφή, να μεγαλώσει η παρέα, γιατί κοντεύουμε τους 120 subscribers. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αυτό, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Έβαλα duo γιατί αν βάλω solo είναι πιο δύσκολο να χάσεις, πιστεύω, οπότε έβαλα duo γιατί είμαστε μόνο 5 ομάδες, ενώ αν είσαι solo είσαι 10 άτομα και ναι, οπότε έβαλα duo να είμαστε πιο καλά, και καλά έκανε γιατί είναι και Mortis, φαντάζομαι είναι καλός. Ελπίζω βέβαια να είναι καλός, δεν θέλω να είναι τέτοιο. Επίσης, αν το βλέπω αυτό ένα παιδί που του έταξα να κάνουμε βίντεο μαζί, αλλά δεν το κάνω, είναι γιατί του είπα στην κλάβ μου να κάνει, δηλαδή πριν κάτι λεπτά του είπα να κάνουμε, αλλά δεν μου απάντησε και γενικά δεν απάντησε, οπότε σκέφτηκα ότι καλά, οκ, θα το κάνω μόνος μου. Αν το βλέπεις αυτό το βίντεο, κάνε ένα σχόλιο και πες μου γιατί δεν έμπαινες, ή ας πούμε αν θες να ξανακάνουμε, γιατί δεν κάναμε. Αλλά τέλος πάντων, εσύ που μου ζήτησες να παίξουμε μαζί, εντάξει, δεν πειράζει, απλά έχασα. Δεν μου γράψεις μετά στο chat αν θέλεις, δηλαδή με έγραψες γενικά, τέλος πάντων, κάπως έτσι να το πω, τέλος πάντων. Το μεταξύ, ο συμπαίκτης μου λέγεται XX και έχω να ακούσω κάτι μήνες, η αλήθεια είναι. Μείναμε 3 ομάδες, ελπίζω να μην χάσουμε. Ναι, έχασε αυτός. Ωραία, ο άλλος πήρε Hypercharge, ο Colt, ωραία, μείναμε 2 ομάδες. Καλό, ό,τι και να κάνω. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν μπορούσα να κάνω κάτι. Ωραία, το καλό είναι, ανάτος, ωραία. Τελικά, όχι φίλε μου, θα παίξουμε. Μήπως απλώς άρχισες να κάνουμε το βίντεο. Έχει τέτοιο. Τι μου γράφει? Ναι, κάνω βίντεο. Το έχω αρχίσει. Ωραία, τώρα για την ορθογραφία μου, εντάξει, δεν πειράζει. Πάμε. Ωραία. Οπότε τυχερός είσαι, μπήκε σε βίντεο, θα μπεις. Ωραία. Ένα λεπτό. Δηλαδή κάνω βίντεο με ένα φάντη. Πιο μετά. Πάμε. Ωραία. Ωραία, οκ. Εντάξει, παιδιά, αν το βίντεο, ας πούμε, ανεβεί κατά αυτό, θα ανέβει 11 η ώρα το πρωί. Αν το επόμενο βίντεο ανεβεί μετά από κάτι ώρες, είναι γιατί κάνω edit. Ναι, απλώς κάνω edit, απλώς κάνω recording.
Περιμένουμε. Ωραία, το μεταξύ έβαλα και την καινούρια εικόνα που είναι. Μου άρεσε πάρα πολύ, η αλήθεια είναι, με πειρατές. Αλλά πλέον όχι και τόσο. Είσαι τυχερός που μπήκε σε βίντεο. Ωραία. Τυχερέ, πήρες μέγα. Εγώ τίποτα δεν πήρα. Γιατί πάντα εγώ πρέπει να είμαι άτυχος. Εν τω μεταξύ, παιδιά, αν το βίντεο βγει κανένα 10 λεπτό, 11 λεπτό, συγγνώμη, αλλά επειδή παίζω με το παιδί και τώρα ενώ παίζω με φάρμα, οπότε είναι κρίμα να μην παίξουμε και πολύ, γιατί ναι, οπότε ίσως βγει και κανένα 11 λεπτό. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο, ωραίος, όχι, είναι καλός με Meg. Εν τω μεταξύ η Meg πρώτα την έχουν αναβαθμίσει, τη βάζουν πρώτα με το ρομπότάκι της και είναι πάρα πολύ OP η Meg. Πλέον έχει γίνει πολύ OP η Παναγιά μου. Κάτσε, σου προτείνει. Α, ναι, κάνει έτσι. Μπαμ. Ενώ. Ναι. Ωραία. Οπα. Ωραία. Μόνο 87 έχω έλος. Λοιπόν. Παιδιά, μπορεί. Σε αυτό που θα σας πω, μπορεί να χάσω subscribers ή να. Οπα. Ή να. Ή ας πούμε να μην σας αρέσει αυτό που θα σας πω, αλλά παιδιά, πλέον τον Edgar δεν μου πολύ αρέσει. Η αλήθεια είναι ότι ο Edgar πλέον δεν μου πολύ αρέσει καθόλου, γιατί πρώτον τον έχω πάρα πολλά τρόπια, περίπου 20, τον έχω τα 27 και η αλήθεια είναι ότι έχω χάσει τρόπια και δεν μπορώ να τα ξαναπάρω, οπότε ήμουν ωραίος, μπράβο. Και γενικά τον είμαστε και κοντά. Και γενικά τον Edgar μπορούν να τον καορτάρουν εύκολα, δηλαδή να τον σκοτώσουν. Απλώς εγώ δεν μπορώ να τον σκοτώσω επειδή είμαι ένας νουμπάς. Τέλος πάντων. Οπότε, γιατί, ακούστε, τον Edgar, όπως είπα, τον έχω πάρα πολλά τρόπια και έχω χάσει αρκετά τρόπια και δεν μπορώ να τα ξαναπάρω. Οπότε, ναι, η απάντηση είναι ότι δεν μου άρεσε ο Edgar και τόσο όπως πάει, ας πούμε, που τρελάνω μου. Δηλαδή ήμουν σε φάση, πάει όταν είχα πάρει Edgar ήμουν σε φάση oh my god, δηλαδή η αλήθεια είναι ότι κάποιοι θα γελάσετε, κάποιοι θα νιώσετε λίγο Grinch, ότι χτύπαγα το κεφάλι μου στον τοίχο και αυτό είναι όταν κάνουμε κάτι λάθος. Απλώς εγώ έτσι το κάνω πάντα όταν κάνω κάτι καλό. Όπα, κολλάει, παιδιά, κολλάει. Αφού έχω ίντερνετ, ρε φίλε, τι άλλο θες, έλεος. Τέλος πάντων, έλα, μπράβο, ωραίος. Το καλό είναι ότι κάνει και damage η Meg, και όχι μόνο αυτό, και ο παίχτης είναι καλός. Ρε φίλε, μη κολλάς. Εντάξει, μετά θα γράψω στο chat ότι κολλάει το βίντεο εκεί, το μάτσο, οπότε, ναι. Αφού έχω καλό ίντερνετ, ρε φίλε, τι άλλο θέλεις. Αφού έχω καλό ίντερνετ. Τέλος πάντων, μια χαρά ίντερνετ έχω. Ακόμα να φύγει καμιά ομάδα, εγώ θα περιμένω στο θάμνο, γιατί καλύτερα να περιμένω στο θάμνο παρά να πας να πεθάνεις. Έλα και εσύ στο θάμνο να είμαστε. Όπα. Ωραία, πρόσοχη. Ωραία. Ναι ρε φίλε, αν κολλάει, ωραία. Τι ωραία κι εγώ. Ωραία, φύγε. Μην τα πάρεις, φύγε. 6, 5, 4, 3, 2. Γιατί κολλάς ρε φίλε όλη μέρα. Ρε φίλε, ωραία, πήρες ρομποτάκι, εγώ χωρίς τίποτα δεν είμαι. Γιατί μην μου κολλάς ρε παιχνίδι. Μετά θα βγω και θα ξαναμπω μετά. Πιο μετά όταν θα τελειώσει το βίντεο. Και θα το ανεβάσω νομίζω. Όχι μετά γενικά. Μου κολλάει, μου κολλάει. Αφού έχω καλό ίντερνετ, το βλέπετε κι εσείς.
Μου κολλάει πάρα πολύ. Δεν το πιστεύω. Γαμώ το έλεος. Μου κολλάει. Πάμε άλλο ένα. Ωραία. Παιδιά, αν είναι το τελευταίο μάτς πρέπει να πάμε τον El Primo. Αλλά εντάξει, και αν δεν το πάμε μαζί θα τον πάω κάποια πιο μετά. Σίγουρα θα τον πάω και θα τον πάω και Browns 2. Τι είναι αυτό τώρα, δεν ξέρω. Ωραία, το τελευταίο μάτς. Σε παρακαλώ μη κολλάς πραγματικά τώρα, μη μου κολλάς. Κάτσε να σας πω και αυτό εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ, για πείτε μου κάτω στο σχόλιο, έχετε κι εσείς μανία να... Όπα, τελικά έκανα κακό. Πείτε μου κάτω στο σχόλιο, έχετε μανία να χτυπάτε αυτά εδώ πέρα τις νεκροκεφαλές. Η αλήθεια είναι ότι εγώ έχω λίγο μανία και μ' αρέσει. Ωραία, τι είναι αυτό, τέλος πάντων. Κάποιος μας κάνει update. Κατά λάθος έβαλα λυπημένη φατσούρη, ήθελα να βάλω κάτι άλλο εκεί. Καλύτερα να φύγουμε γιατί θα χάσουμε. Το καλό είναι ότι μέχρι τώρα δεν κολλάει. Ακόμα και να έχει internet κάποιες φορές θα κολλήσει λόγω ότι των παιχτών, ότι υπάρχουν πολλοί παίχτες, να το πω έτσι, τέλος πάντων. Εντάξει, παιδιά, μη στέλνετε ρε παιδιά. 12 λεπτά, όχι. Εγώ τα κάνω με ελαφρά επιδηματάκια. Αχ, Θεέ μου. Κακό που με βρήκε. Πού πήγε άλλος? Νάτος. Γεια. Εν τω μεταξύ μπερδεύτηκα ότι τρόμαξα ότι τον πέταξε το game και ήμουνα μόνος μου με ένα ποτάκι, αλλά οκ. Όχι ποτάκι μόνο, γενικά χωρίς ποτάκι. Άντε ρε φίλε, άλλος ένας να φύγει. Άλλη μια ομάδα βασικά. Άντε Squeak, βασικά αυτός. Εντάξει, οκ, έχασα. Αυτό ήταν το βίντεο σήμερα, παιδιά. Μας σας άρεσε, πατήστε ένα like, κάντε μια έγραψη στο κανάλι μου και τα λέμε.